Τώρα ετοιμάσου μικρέ. Θα δεις κάτι που κανείς άνθρωπος αλλά και πολύ λίγοι σκύλοι έχουν δει. Σε λίγη ώρα τον πλανήτη θα τον έχω στο χέρι! Ναι, εδώ ήρθατε εσείς. Δεν μ' αρέσει που το λέω, αλλά έχει και χειρότερα. Μόλις εκπέμψω το σήμα, αμέσως θα μεταδοθεί από όλες τις τηλεοράσεις, το ραδιόφωνο και τα κινητά του πλανήτη! Είναι χειρότερα από ό,τι περιμέναμε. Θέλει να βλέπει δωρεάν συνδρομητικά κανάλια. Σιγά μην εμπιστευτείς αυτούς το καλό σου τέλος, το happy end. Αν θέλω να αλλάξω λίγο τα πράγματα, μα αυτό είναι το σπίτι μου. Η παιχνιδοχώρα! Εδώ είναι η καρδιά όλης της επιχείρησης. Παιχνιδοχώρα, Ποιος θέλει hot dog? Το μυαλό σου, Σόρεν, είναι όλο σενάρια και όνειρα. Τι κακό έχουν τα όνειρα. Πετάμε! Δεν έχει και φρένα! Να πας σπίτι σου! Είσαι εκτός ομάδας φίλης. Οι νεοσύλλεκτοι μερικές φορές ζαλίζονται στην πρώτη τους βόλτα. Εντάξει, τέλειωσα.